Τρομακτική ιστορία με μία babysitter. Εάν είναι βράδυ μη το δεις, δες το άλλη ώρα. Μια κοπέλα ψάχνει μια δουλειά σαν babysitter. Το θέμα είναι ότι δεν βρίσκει πουθενά ικανοποιητικό μισθό και έτσι αποφασίζει να μείνει σε ένα σπίτι τελείως εντελώς και να προσέχει και το παιδί για να μπορέσει να βγάζει παραπάνω λεφτά. Άρα αρχίζει και κοιτάει αγγελίες που θα μένει στο σπίτι των ανθρώπων που θα έχει το παιδί. Ξαφνικά βλέπει στην αγγελία να γράφει ότι ζητάνε μια babysitter για ένα 7χρονο κοριτσάκι. Κατευθείαν παίρνει τηλέφωνο, κλείνει ραντεβού και πάει από κοντά να δει και το σπίτι, να δει και το παιδί και να δει αν μπορεί να συμφωνήσει με τους ανθρώπους. Κατευθείαν συμφωνούν και αρχίζει η δουλειά αμέσως, χωρίς να χάσει χρόνο. Οι γονείς της μικρής εκείνο το βράδυ δεν θα ήταν σπίτι, ήταν καλεσμένοι κάπου και πρώτη φορά η κοπέλα θα έμενε μόνη της σε ένα τεράστιο σπίτι με την 7χρονη που ακόμα δεν είχε καλά γνωρίσει και θα ήταν το πρώτο τους βράδυ σχετικά μόνοι τους. Πρέπει να μάθω να κοιτάω εκεί. Θα το φτιάξουμε. Πριν φύγει η μητέρα, της άφησε ένα χαρτί με οδηγίες. 7 κανονισμούς. Αυτό το βίντεο υπάρχει και στο TikTok μου, σε πιο έτσι μικρό βίντεο για να το δείτε. Εδώ πέρα είναι ολόκληρη η ιστορία, γι' αυτό καθίστε. Θέλετε να φάτε, θέλετε να πιείτε, δεν ξέρω, αλλά είναι μεγάλη ιστορία. Η κοπέλα δεν δίνει σημασία, το βάζει στη τσέπη της και πάει να παίξει λίγο με τη μικρή. Μετά από λίγη ώρα βγαίνει από το δωμάτιο της μικρής και η μικρή της λέει «Δεν θα με κλειδώσεις?» Η γυναίκα, η κοπέλα βασικά, γυρνάει πίσω, γιατί ήταν 2-3 βήματα πριν απομακρυνθεί εντελώς και της λέει «Τι εννοείς?» Λέει «Εμένα η μητέρα μου με κλειδώνει. Εσύ δεν θα με κλειδώσεις?» Παθαίνει σοκ η κοπέλα και φεύγει από το δωμάτιο, κατεβαίνει κάτω και βγάζει από τη τσέπη της το χαρτί με τις οδηγίες και αρχίζει και διαβάζει τώρα. Θα σας διαβάσω τώρα κατευθείαν, γιατί τα έγραψα, γιατί θα τα θυμόμουν, τις οδηγίες που της είπε, τους κανονισμούς με λίγα λόγια. Προσοχή, μόλις έπιασες δουλειά σαν babysitter, η δουλειά σου είναι να προσέχεις τη Σαμάνθα. Υπάρχουν κάποιοι κανονισμοί που πρέπει να ακολουθήσεις. Ειδικά ο κανόνας 7 θέλει προσοχή. Πριν τις 8 πρέπει να είναι κλειδωμένη στο δωμάτιό της, άρα κάτι ήξερε μικρή. Και όσο και να φωνάζει να μην τις ανοίξεις. Κανόνας 2, κατά τις 8.30 με 9.30 μπορεί να ακούσεις φωνές, μην δώσεις σημασία, όταν είναι ανοιχτά τα φώτα μπορείς να κάνεις ό,τι θέλεις. Κανόνας 3, η ώρα 9.30, ποτέ μην τριγυρνάς σε σκοτεινούς διαδρόμους του σπιτιού. Αν μέσα στο σκοτάδι δεις μάτια να σε κοιτάνε, μην τους κοιτάξεις ποτέ. Κανόνας 4, μπορεί να ακούσεις φωνές από το υπόγειο, αλλά εσύ δεν δίνεις σημασία. Μπορεί να αισθανθείς ότι πρέπει να πας κάτω, αλλά καλό είναι να μην κάνεις λάθος και κατέβεις κάτω. Κανόνας 5, μετά τις 10.30 θα ακούσεις να κατεβαίνει κάποιος από τις σκάλες. Επίσης, όταν τα φώτα είναι ανοιχτά, μπορεί να τριγυρνάς. Και εάν ακούσεις φωνές από τις σκάλες, πρέπει να τρέξεις σε ένα μπάνιο και να κλειδωθείς εκεί μέχρι να σιγουρευτείς ότι δεν υπάρχει κανένας. Έτσι θα βγεις έξω. Και κανόνας 7 είναι ο κανόνας που πρέπει να τον τηρείς θες δεν θες. Πριν κοιμηθείς έξω από την πόρτα σου πρέπει να υπάρχει ένα χαρτί και ένα κομμάτι κρέας. Μην το ξεχάσεις, πρέπει να το αφήνεις κάθε βράδυ. Ψυχραιμία, ακολούθησε όλους τους κανονισμούς και καλή επιτυχία στη δουλειά σου. Η κοπέλα είχε πάθει σοκ γιατί δεν είχε διαβάσει τους κανονισμούς και όταν συμφωνήσανε, τέλος πάντων μίλησε με τους γονείς της 7χρονης, όλα αυτά δεν είχαν συζητηθεί. Την άλλη μέρα βρίσκει ένα άλλο χαρτί πάνω στο τραπέζι που ήταν οι οδηγίες που έπρεπε να φάει η μικρή. Δηλαδή ήταν οι συνταγές που πρέπει να ακολουθήσει η κοπέλα για το τι θα τρώγει η μικρή. Και ήταν κάτι πολύ περίεργο, γιατί έγραφε πολύ περίεργα πράγματα που τη τρόμαξαν ακόμα περισσότερο. Όπως έγραφε ότι τη Δευτέρα πρέπει να φάει σηκώτια, τη Τρίτη πρέπει να φάει πνευμόνια, τη Τετάρτη πρέπει να φάει καρδιά και άλλα όργανα του σώματος που η ίδια απορούσε πώς θα τα βρει.
Ξαφνικά ακούγεται ένα μεγάλο μπαμ από πάνω, σαν να έσπασε η πόρτα που ήταν κλειδωμένο το κοριτσάκι και ακουγόταν μια ανατριχιαστική φωνή τραγουδώντας κατέβαινε τις σκάλες. Και εκεί κατάλαβε η κοπέλα ότι δεν είχε πάει για να είναι η babysitter της μικρής, αλλά είχε πάει για να γίνει ένα γεύμα με τη μικρή.